Λοιπόν, καλησπέρα σας και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Education, αλλά επειδή βαριέμαι να βάλω κωδικούς και αυτά, θα παίξουμε Demolition. Την επόμενη φορά θα κάνουμε κανονικό. Έναρξη μαθήματος, πάμε να δούμε. Λοιπόν, καλώς όρισες στα demo μαθημάτων του Minecraft Education. Σε προσκαλούμε να εξερευνήσεις αυτά τα μαθήματα και να μάθεις πώς το Minecraft αναπτύσσει δεξιότητες στις θετικές επιστήμες, απελευθερώνει δημιουργικότητα και εισάγει τους μαθητές στη συνεργασία και την επίλυση προβλημάτων. Okay. Να δοκιμάσουμε λοιπόν το τελευταίο λοιπόν υπάρχουν κάποια όπου επειδή έπαιζα και παλιά Education, τα έχω κάνει. Λοιπόν, υπήρχε ένα πολύ ωραίο όπου είχε κάτι, δεν θυμάμαι πώς λεγότανε, κάπως Cyber Safe, αυτή τη σειρά που λέει. Λοιπόν, ήταν επίσης ωραίο το Minecraft που εδώ πέρα Peace with Nature Challenge και η ψηφιακή αγωγή του πολίτη. Λοιπόν, δοκιμάσω αυτό εδώ και γι' αυτό το έχω παίξει. Λοιπόν, 8-18 είναι στην ηλικία μου, για να δω αν κάποιον υπάρχει που θα πάρει λιγότερη ώρα, γιατί δεν μπορώ να κάνω 20 ώρες το βίντεο. Πάμε να δούμε τώρα σε αυτό. Τι να δούμε τώρα. Τι θα γίνει. Πάμε 20 χρόνια μετά. 1 minute later. Άντε. Dig beeper. Μπορεί να ενεργοποιήσεις ή να απενεργοποιήσεις το αυτόματο άλμα από το μενού ρυθμίσεις στην περιοχή χειρισμός. Okay. Λοιπόν, υπάρχει μια ολοκαίρια πρόκληση κατασκευής κάθε μήνα. Okay. Μπορείς να βρεις όλες στη βιβλιοθήκη Λοιπόν, στη λειτουργία επιβίωσης πρέπει να βρίσκουν οι ίδιοι τους πόρους. Ναι. Okay. NPC θα πει non-player character. Αυτό όλοι το ξέρουν. NPC είναι το AI, δηλαδή αυτοί που... Ναι, αυτό εδώ στο Minecraft Education, το ρομπότ που σε βοηθάει με την ανάπτυξη κώδικα Master Agent. Ναι, αυτό το ξέρω. Όσοι παίρνουν Minecraft Education σίγουρα το ξέρουν. Για να μπορούν και άλλοι να συνδεθούν στον κόσμο σου, κάνε πause του παιχνιδιού σου και μοιράσου τον κωδικό συμμετοχή σου. Και αυτό όλοι το ξέρουν. Πατήστε πλήκτο F5 για να αλλάξεις την προοπτική παίκτη. Τι εννοεί. Αν είναι για PC, δεν παίζω εγώ σε PC αυτή τη στιγμή. Οπότε τώρα... Ναι, αυτό όλοι το ξέρουν που γράφει. Λοιπόν, κάνει 20 χρόνια. Με ήδη κάνει 5 λεπτά βίντεο. Έλα, ανέβα. Μπράβο. Ανέβα, ναι. Βρες τα σχετικά μαθήματα κάνοντας κλικ σε ετικέτες στη βιβλιοθήκη. Οκ. Έλα, ανέβα. Έλα. Πάτησε I στο πλήκτρο σου ή άγγιξε το εικονίδιο του προηγούμενου προγράμματος ανάγνωση. Όχι, πάμε. Δεν μπορώ να το διαβάσω. Έλα, λοιπόν. Ας βάζω εδώ πέρα. Να διαλέξω χαρακτήρα. Λοιπόν, μου αρέσει περισσότερο ο τρίτος. Πώς να επιλέγω.
Βάζω και φωτογραφίες, Λοιπόν. Γιατί όλα τα στέλνει το κέντρο. Λοιπόν. Use the mouse. Εγώ δεν έχω mouse. Δεν έχω mouse. Τι γίνεται τώρα. Μήπως... Δεν καταλαβαίνω. Τι εννοεί. Και ό,τι έχει, δεν έχει τίποτα. Είμαι εδώ πέρα, παγιδευμένος εδώ πέρα και δεν ξέρω τι να κάνω. Ωραία. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχω κάποιο άλλο κινητό για να γράψω στο ChatGPT. Τώρα πού να γράψω και στο ChatGPT. Έπρεπε πρώτα να κάνω μια έρευνα. Use the mouse cursor to select your character. Αυτόν θέλω. Τον πατάω. Δεν παίζω σε PC. Τι θα γίνει πάλι. Πάμε εδώ πέρα. Οδηγίες παιχνιδιού. Θα σώσει τον πάνω κόσμο, μπλα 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 μπλα. Ωραία. Το ξέρω αυτό. Το πρόβλημά μου είναι άλλο. Πώς θα γίνει το αυτό το πράγμα. Τι κάνω εδώ τώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω, θα παίξω άλλο τέτοιο. Θα 20 χρόνια. Κλείσιμο μαθήματα, κλείσιμο. Όχι, ένα έξω μαθήματα. Πάμε ένα γρήγορο μάθημα. Λοιπόν, βάλω αυτό. Δημιουργία κόσμου. Και τώρα θα αρχίσουμε πάλι 20 χρόνια. Λοιπόν, τι θα γίνει τώρα. Δεν γίνεται να μην παίξω κάτι. Θα παίξω. Εσείς πώς θα περνάτε. Αλλά εγώ έτσι και έτσι. Εδώ πέρα να βλέπετε πόσο βασανίζομαι για σας και να σας κάνω βίντεο. Ναι, καλά λέτε, έπρεπε να το κοιτάξω πρώτα, λίγο να τσεκάρω, να μπω στους κόσμους πρώτα πριν να κάνω το βίντεο, να μην σας απασχολώ. Οκ. Μόνο 9 λεπτά έχουν περάσει, τόσο πολλά είναι. Λοιπόν, αυτό εδώ ακριβώς νομίζω είναι σαν ντοκιμαντέρ. Λοιπόν, θα το βάλω να το ακούσουμε. Για να δούμε. Εντάξει, δεν πειράζει τώρα. Γεια, είμαι η Ντάρα. Το κατάφερα να φτάσω στο δημαρχείο. Πού είσαι? Έχω κακά νέα. Δεν θα μπορέσω να σε συναντήσω εκεί. Έχουν κλείσει τους δρόμους για μια δήλωση ή κάτι τέτοιο. Όχι. Λοιπόν. Όχι. Ναι. Τώρα κάτι είναι. Διαμαρτύρομαι.
Είπα σήμερα. Επέλεξε συσκευή σου. Αφή κινητό. Αμαρτύρια. Σύρνουν οθόνη στο κέντρο της σφαίρας. Τώρα. Έτσι. Το εννοεί. Τι είναι τώρα αυτό? Πόλεμος ανεξαρτησίας γίνεται εδώ πέρα. Διαμαρτυρόμαστε. Εντάξει. Ωραία. Φίλε, το πατάω. Πόσο πια να πάω κοντά της? Λοιπόν, πρέπει να είναι ακριβώς στο κέντρο. Πω, φίλε, ρε παιδιά. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, ρε παιδιά? Πώς γίνεται? Έλα. Μήπως κάπως έτσι? Να το φτιάξω λίγο. Έλα. Αυτό με δυσκολεύει πολύ. Εντάξει, θα μου πείτε φαίνεται. Okay. Φαίνεται ότι με δυσκολεύει. Να το. Άντε. Θα ελπίσουμε να είναι λίγο πιο εύκολο. Ωραία. Το εγώ. Αυτή είναι η DND, πώς σου έλεγε. Ωραία, αυτό θέλει να μιλήσουμε. Αλλά ελπίδες. Κάνε πίσω, επόμενο. Επόμενο. Άλλος. Αρκετά προχώρησε πολίτη. Τι συμβαίνει? Αναγκάσαμε να κλείσουμε το δημαρχείο σήμερα λόγω της συγκέντρωσης διαμαρτυρίας. Πρέπει να απομακρυνθείς από τα εμπόδια. Το πλήθος αρχίζει τις φασαρίες. Θα ξεκινήσουμε να συλλαμβάνουμε τους παραβράτες. Διαλυθείτε αμέσως. Εντάξει, αλλά την προσοχή σας παρακαλώ. Η αστυνομία αποφάσισε ότι αυτή η συγκέντρωση θεωρείται παράνομη. Διαλυθείτε τώρα, αλλιώς θα συλληφθείτε. Αποχώρηση. Απόδραση. Τι είναι να αποδράσω? Πού πάω τώρα? Τι γίνεται? Από εδώ, παιδί μου. Έλα πριν μην πας τίποτα κακό. Μη είσαι με τη βιβλιοθηκάριο. Τι? Καλύτερα τώρα. Είμαι πολύ πιο ήσυχα εδώ. Ειδικά αυτή τη στιγμή. Δεν επισκέπτεται και πολλοί κόσμος τη βιβλιοθήκη σήμερα. Όχι και με όλη αυτή την καλή φασαρία απ' έξω. Καλή φασαρία? Αμέ. Έτσι την έλεγε ένας παλιός μου φίλος. Καλή φασαρία. Ήταν ο τρόπος του να πει ότι πρέπει να σηκώνουμε ανάστημα απέναντι στην αδικία και την ανισότητα. Ακόμη και αυτό σημαίνει ότι θα μπλέξουμε με μπελάδες
με όσοι πιστεύουν το αντίθετο. Καλή φασαρία. Υπάρχουν πολλά είδη φασαρίας, αλλά η καλή φασαρία μπορεί να οδηγήσει τον κόσμο στο να γίνει καλύτερος. Στον διάβα της ιστορίας πάντα υπήρχαν άνθρωποι στον κόσμο που προκαλούσαν καλή φασαρία για να υπερασπιστούν τα δικαιώματά τους. Για παράδειγμα, ποιος είναι αυτός? Φυσικά μπορώ να σου δώσω πολλά παραδείγματα. Τους ξέρεις τους 4 του Greensboro? Το 1960 οργάνωσαν καθιστική διαμαρτυρία στο κηλικείο του καταστήματος Woolworth. Τι συμβαίνει? Οι 4 του Greensboro πήγαν στο κηλικείο του Woolworth, κάθισαν και παρήγγειλαν γνωρίζοντας πολύ καλά ότι δεν θα τους εμβίωνε. Αλλά αυτή τη φορά όταν αρνήθηκαν να τους εξυπηρετήσουν δεν κουνήθηκαν, έμειναν καρφωμένοι στις θέσεις. Μετά τι έγινε? Κάλεσαν την αστυνομία αλλά δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα αφού οι άντρες απλώς κάθονταν εκεί και συνέχισαν να κάθονται εκεί μέχρι να κλείσει το κατάστημα για την ημέρα. Την επόμενη ημέρα επέστρεψαν στον πάγκο του κηλικείου και κάθισαν εκεί ξανά όλη τη μέρα. Και δούλεψε. Μια χαρά δούλεψε. Την επόμενη μέρα είχαν περισσότεροι διαδηλωτές. Σύντομα εμφανίστηκαν οι τοπικές εφημερίδες και μέσα σε λίγες μέρες, πάνω από 300 φοιτητές είχαν έρθει να συμμετάσχουν και αυτοί στην καθιστική διαμαρτυρία τους. Και όσο τα νέα διαδίδονταν, πυροδοτούσαν κι άλλες καθιστικές διαμαρτυρίες σε όλες τις ΗΠΑ. Πω όλες βέβαια στις ΗΠΑ. Δεν το λέει αυτό, το είπα εγώ. Όχι. Τότε εγώ ξεκίνησα να κάνω καλή φασαρία όταν γνώρισα τον κύριο Τζον Λιούις. Κάπου τον έχω ακούσει αυτόν. Ο άνθρωπος που έμπλεκε σε κάθε είδους καλή φασαρία όλη του τη ζωή. Ο γνωστός, ο ίδιος. Από καθιστικές διαμαρτυρίες μέχρι παρέες και διαμαρτυρίες στα λεωφορεία. Ο Τζον Λιούις πέρασε τη ζωή του πολεμώντας φυλετικές διακρίσεις στη ΣΥΠΑ. Έχει δεχτεί επίθεση και συλλήφθη δεκάδες φορές επειδή έκανε αυτό που πίστευε ότι ήταν σωστό. Κάτσε να σου μιλήσω για πρώτη φορά που γνώρισα τον Τζον. Να αρχίσει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε εγγραφή και like. Θα κάνω 200% και πάρει 2 σε αυτό. Ελπίζω να σας αρέσει αυτή η ιστορία. Θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, έχουμε τόσους viewers, ρε φίλε. Γιατί δεν κάνετε όλοι από μία εγγραφή, ρε φίλε? Κάντε μιας που είστε εκεί πέρα, δωρεάν είναι. Έχουμε 8.000 viewers αυτή τη στιγμή που γυρίζετε το βίντεο. 8.000 κάτι, κάπου εκεί. Κάπου 8.000 και πάνω. Βλέπετε τόσο πολύ. Γιατί δεν κάνετε όλοι από μια εγγραφή να φτάσουμε πολλούς εγγραφές? Να φτάσουμε, ξέρω εγώ, να γίνουν καλύτεροι άνιωτροι στον κόσμο. Αν φτάσουμε στις 51 εγγραφές, θα γίνει. Λοιπόν, παιδιά, γεια σας. Ευχαριστούμε για την υποστήριξη. Τα λέμε. Μισό.